Λοιπόν, κορίτσια, όσες είσαστε μανούλες και μεγαλώνετε τα μωρά σας και τα αλλάζετε και τα ανανουρίζετε και τα ταντεύετε και γκρινιάζετε που οι μπαμπάδες δεν συμμετέχουν σε όλη αυτή τη διαδικασία, θέλω να σας πω ότι η ζωή ήθελε να μας εκπλήξει και να μας βουλώσει το στόμα. Γιατί έχω το Θεόφιλο Καρδόπουλο και τον Γιώργο Μπάκα, οι οποίοι όχι μόνο προφανώς θα κάνουν όλα αυτά, αλλά επειδή η εμπειρία ως μπαμπάδες μάλλον τους έχει στιγματίσει, αποφάσισαν να γράψουν παραμύθια και να εκδώσουν και ένα CD με τραγούδια που συνοδεύει το βιβλίο τους και να ηχογραφήσουν και νουρίσματα, γιατί τελικά δεν τα τραβάμε μόνες μας αυτά που τραβάμε, έχω την αίσθηση. Και όλο αυτό θα πραγματοποιηθεί σε μια μεγάλη παρουσίαση την Κυριακή στα Τόμς, όπου θα πάρουμε τα πιτσιρίκια και θα είμαστε εκεί να τους σαπορτάρουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που έκαναν. Φαντάζομαι ότι το ακούτε, παιδιά, καθημερινά, ότι θα σας βλέπουν κάπως σαν μικρούς θεούς οι μαμάδες όταν σας αντικρίζουν. Κυρίως, δηλαδή, της οικογένειάς σας. Ναι, και οι φίλοι μας. Της αποδοχής έχετε... χαίρετε αυτής της αποδοχής. Σε κλειστό κύκλο, όπως το παρόν. Σε κλειστό κύκλο. Εντάξει, αυτά είναι σε κλειστό κύκλο συνήθως. Τι κάνετε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και έχω και το βιβλίο της εδώ, 3 μικροί, σε μπελάδες. Μπελάδες, ξέρετε όλοι τι σημαίνει. Να το σιώσω και λίγο γιατί μου φύγε. Και ποιος δεν είναι σε μπελάδες όταν έχει 3 μικρούς. Αλλά και εμένα, μια χαρά τα καταφέρουν οι μπελάδες. Εσύ, αγόρι μου, το έχεις ξεπεράσει, τον έχεις πηδήξει το φράχτη. Λοιπόν, θέλω να ακούσω τη μικρή σας ιστορία. Λοιπόν, κάποια στιγμή αποφάσισα να γράψω τα παραμύθια αυτά, γιατί τα έλεγα στον μικρό μου. Τα βράδια που τον ανούριζα, προσπαθούσα να πλάθω δικές μου ιστορίες και μέσα από αυτές τις ιστορίες να του περνάω έννοιες για αξίες στη ζωή. Βέβαια. Και με έμεσο τρόπο να του τις περάσω ώστε να είναι χρήσιμες στο υπόλοιπο της ζωής του. Ναι, γιατί πόσες φορές δηλαδή να διηγηθείς αυτά τα έρματα, 7 κατσικάκια, πόσες φορές να το πεις και να το ξαναπείς με όλες τις πιθανές βερσιόν. Κάποια στιγμή πρέπει να περάσει στο επόμενο στάδιο. Ας πούμε και τις επανάληψεις τα μωρά, είναι με τους κολλήσει κάτι στο μυαλό. Ναι, και πώς θυμόσουν εσύ ξανά να πεις το ίδιο παραμύθι, γιατί θυμούνται και που έχεις κάνει το λάθος. Όταν είναι κάτι δικό σου, το θυμάσαι. Σωστά. Ναι. Όταν είναι δικό σου δημιούργημα, το θυμάσαι. Και πολλές φορές, μέρα με τη μέρα, το εμπλουτίζεις. Και δεν μου λες, του άρεσε που άκουγε τις ιστορίες αυτές? Ναι, προσπαθούσα να το κάνω διαδραστικό. Να συμμετέχει στην ιστορία. Την πλάθαμε μαζί την ιστορία. Είχα τη δομή εγώ και το φτιάχναμε μαζί το παραμύθι. Δεχόσουν και ερωτήματα δηλαδή? Ναι. Αρκετές φορές ναι. Το γιατί μπαμπά αυτό, γιατί εκείνο. Και έτσι το καταλήγαμε εκεί που ήθελα εγώ, βέβαια. Φαντάζομαι όχι την ώρα του ύπνου, δηλαδή εκεί που ήταν να κοιμηθεί, να σηκώνεται και να σου κάνει την επόμενη ερώτηση. Ναι, ήταν πριν τον ύπνο. Με αυτό δεν το θέλουμε, ρε παιδί μου. Να κοιμηθούν θέλουμε με τα παραμύθια, δεν θέλουμε να ξυπνήσουν για να αρχίσουν τις ερωτήσεις. Ναι, πολλές φορές όμως κάποια πράγματα τα περνάς εκεί τη στιγμή ώστε να δουλεύουν στον ύπνο. Σωστό, πολύ σωστό. Υπνοπαιδεία, μπράβο, χτύπησες στο σωστό σημείο. Και δεν μου λες μετά τα ανανουρίσματα και το CD πώς προέκυψαν? Μιλήσαμε με τον Γιώργο, είμαστε φίλοι. Έγραψα εγώ σε κείμενα τα παραμύθια. Ναι. Μια φίλη με προέτρεψε να τα εικονογραφήσουμε. Και πολύ καλά κάνατε. Ο Γιώργος είναι φίλος, ξέρω ότι ασχολείται με μουσική. Και του λέω, Γιώργο, έλα να το κάνουμε μαζί αυτό το πράγμα. Και όπως λένε και στις συναυλίες, Γιώργο, μπαίνεις τώρα, έτσι. Ναι, εδώ είναι η σειρά μου μάλλον. Και... η αλήθεια είναι ότι είχα γράψει ήδη ένα ανανούρισμα εγώ για το πρώτο μου παιδί όταν είχε γεννηθεί και το ήξερε ο Θεόφιλος, το είχα δώσει να το ακούσει. Και από εκεί πιάστηκε και είχε στο μυαλό του βέβαια ήδη κάπως πώς θέλει να το φτιάξει ο Θεόφιλος όλο αυτό. Δηλαδή ότι θέλει να είχε τα παραμύθια έτοιμα, αλλά είχε στο μυαλό του ότι θέλει να βάλουμε μαζί και ένα CD στο οποίο να έχει και τις αφηγήσεις. Το οποίο θεώρησα ότι είναι πολύ καλή ιδέα, γιατί είναι ωραίο βέβαια να διαβάζουμε και εμείς τα παραμύθια στα παιδιά μας, αλλά είναι επίσης πολύ ωραίο να τα ακούνε και σε. Βέβαια. Είναι ακόμη πιο ζωντανό δηλαδή. Σε όλη αυτή την εποχή της υπερπληροφόρησης, των tablets, όλο αυτό που σου φυλακίζει το μάτι. Πώς αντιδρούν τα παιδιά, δηλαδή κάθονται να ακούσουν ένα CD που παίζει? Έστω και αν αυτό κάτι αφηγείται ή θέλουν κάτι πιο διαδραστικό, ρε παιδί μου? Από προσωπική εμπειρία, επειδή είναι και μικρά τα παιδιά μου, δεν έχουμε μπει ακόμα στη λογική των tablet πολύ και των υπολογιστών και όλα αυτά. Αλλά είναι λίγο. Δεν μπορείς να το αποφύγεις. Δεν μπορείς να το αποφύγεις. Ζούμε σε πιο αθώες εποχές ακόμη. Παραμύθια. Και τώρα και το CD εννοείται.
Το παλεύετε δηλαδή με τον τρόπο σας. Ακόμη. Καλά, είμαι σίγουρος ότι θα τα μπούμε κάποια στιγμή, αλλά. Καλά, εντάξει. Το θέμα είναι να μην παραδοθείς αμαχητή από την αρχή. Θα το παλέψουμε, αλλά δεν νομίζω να κερδίσουμε αυτή τη μάχη. Κάποια στιγμή θα μπούμε. Εντάξει. Αλλά για να κλείσω το θέμα της δικής μου ενασχόλησης, ξεκινήσαμε με αφορμή αυτό το ανανούρισμα και στην πορεία βέβαια προέκυψαν και άλλα πράγματα που σκεφτήκαμε και μαζί με τον Θεόφιλο, γιατί δεν ασχολήθηκα μόνο εγώ με το κομμάτι της μουσικής και των στίχων. Εντάξει, είναι η αλήθεια περισσότερο ασχολήθηκα εγώ, αλλά στο κομμάτι της μουσικής ασχολήθηκε και ο Θεόφιλος. Το έχεις και με τη μουσική Γεννήθηκαν δηλαδή. ιδέες Μπράβο ρε παιδιά. στην πορεία. Βέβαια, για να πω. Εντάξει, έχουν ασχοληθεί πολλοί άνθρωποι πίσω από αυτό το πράγμα. Καλά, Τελικά. φαντάζομαι, αλλά έχετε λόγο κι εσείς. Δεν είναι ότι τα κάνετε ένα Εμείς λευκό. ήμασταν οι δύο ερασιτέχνες. Τελικά. Όσοι ασχολήθηκαν με το βιβλίο και το CD ήταν επαγγελματίες στο είδος τους. Μάλιστα. Ναι. Και έχετε και πολύ λαό, από ό,τι βλέπω. Ναι. Έχει πολύ ευχαριστία μέσα στο δελτίο τύπου. Ναι. Τώρα αφήστε τα αυτά. Καμιά πάνω αλλάζετε. Ή μου το ρίξατε μόνο στα παραμυθιά και στα αναγνωρίσματα, να ξέρω. Ο δικός μου καθάρισε, οπότε είμαστε εντάξει. Τότε. Ναι. Εντάξει. Εγώ αλλάζω ακόμη. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο. Την Κυριακή τι ώρα πρέπει να βρεθούμε στα TOMS? 10 η ώρα στο TOMS, Ναι. Τσιμισκή 22. Καλούμε γονείς με παιδιά να έρθουν. Θα μιλήσει η Κική Κοτσαηλίδου, ψυχολόγος MPhil στις μαθησιακές Τι δυσκολίες. σχέση έχει με την Νικολέτα Κοτσαηλίδου? Είναι η αδελφή της. Το φαντάστηκα, αλλά είπα να το ρωτήσω. Η Νικολέτα έκανε αφήγηση των παραμυθιών. Άρα στο CD ακούμε τη φωνή της Τις Νικολέτας. δύο από τις τρεις αφηγήσεις. Ωραία. Και τη μία την έχει κάνει ο Χρήστος Οραγκάτσης. Ραδιοφωνικός παραγωγός. Πολύ ωραία. Ταυτόχρονα στην παρουσίαση θα έχουμε την ώρα που θα γίνεται η παρουσίαση και θα ακούμε την ψυχολόγο να μας μιλάει και να μαθαίνουμε πράγματα. Θα πίνουμε τον καφέ μας και ταυτόχρονα τα παιδιά μας έχουμε κανονίσει να ζωγραφίσουν, να έχουν παιχνίδια, να κάνουν διάφορες δραστηριότητες. Ωραία, άρα θα είναι ώστε και- να είναι ευχάριστο αυτό. Θα έχει πολλών ειδών σκέλη Ναι. η εκδήλωση. Και θα έχουμε Θυμάσαι. Μπράβο. και θα έχουμε και αφήγηση παραμυθιού για τους μικρούς μας φίλους από την διαλεκτή Κουιτζόγλου. Άρα την Κυριακή το πρωί στις 10 η ώρα στα TOMS. 10 η ώρα, ναι. 3 μικροί σε μπελάδες. Ναι. Σας ευχαριστώ. Και να πω και Ορίστε. κάτι τελευταίο, συγγνώμη. Παρακαλώ. Επειδή στηρίζουμε, όλο αυτό το κάνουμε στηρίζοντας την αρρωγή Θεσσαλονίκης. Μπράβο σας. Ναι, πρέπει να το πούμε αυτό. Φυσικά και πρέπει. Μέρος των εσόδων θα δοθούν με μορφή Τροφίμων. τροφίμων στην αρρωγή Θεσσαλονίκης. Και την Κυριακή στο TOMS προσκαλούμε τους ανθρώπους που θα έρθουν να φέρουν και μια σακούλα Μία με σακουλίτσα με αυτά που ξέρετε ό,τι ότι μπορούν χρειάζεται. ό,τι μπορεί ο καθένας. Πολύ ωραία. Μπράβο, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαστε μαζί σας. Ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και σας περιμένουμε. Φυσικά, φυσικά. 10 η ώρα, Ντάν. Είναι Ωραία. και πρωί, μια χαρά με βολεύετε πάρα πολύ. Δεν ξέρετε πώς μου φτιάξατε την Κυριακή.